Ο ΣΘΕΒ αποτελεί τον αξιόπιστο επιχειρηματικό φορέα της περιφέρειας Θεσσαλίας. 3 χρόνια γεμάτα προκλήσεις που μας έκαναν πιο δυνατούς να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα από όπου κι αν προέρχονται. Την τριετία που πέρασε, με την πολύχρονη εμπειρία, τις συνεργασίες, τη συμβολή των επιχειρήσεων μελών μας και τη συνεχή στήριξή τους, προχωρήσαμε με θετικό πρόσημο σε όλους τους τομείς που συνδέουν την επιχειρηματικότητα και την ενίσχυση της βιομηχανίας στη Θεσσαλία. Δουλέψαμε για ένα επιχειρηματικό και επενδυτικό περιβάλλον με προοπτική και ανθεκτικότητα. Εστιάσαμε σε 3 πρωταρχικές προτεραιότητες, έχοντας τη βιομηχανία στο επίκεντρο του παραγωγικού οικοσυστήματος. Η ψηφιακή επανάσταση, η βιώσιμη ανάπτυξη και η καινοτομία είχαν κεντρικό ρόλο. Βελτιώσαμε την αποτελεσματικότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών μας και παρεμβάσεών μας και αυξήσαμε τα ενεργά μέλη μας. Επενδύσαμε σε συνεργασίες και συνέργειες. Πήραμε θέση όπου και όποτε χρειάστηκε και υπερασπιστήκαμε την υγιή επιχειρηματικότητα. Οι παρεμβάσεις και τα υπομνήματά μας αποτέλεσαν τη φωνή των επιχειρήσεων της περιφέρειας. Συνεργαστήκαμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Πολιτεία και τη Δημόσια Διοίκηση. Συνεργαστήκαμε με τον ΣΕΒ και τους άλλους περιφερειακούς συνδέσμους και τα επιμελητήρια όλης της χώρας. Διοργανώσαμε και συμμετείχαμε σε 70 και πλέον εκδηλώσεις ενημέρωσης και πληροφόρησης για επίκαιρα θέματα. Συμμετείχαμε σε δράσεις για την ενίσχυση της έρευνας και της καινοτομίας. Εργαστήκαμε για την προώθηση των εξαγωγών των επιχειρήσεών μας μέσω της διεθνούς παρουσίας μας. Οι επιχειρήσεις μας εμπιστεύτηκαν την επιμόρφωση των στελεχών τους. Οργανώσαμε 40 προγράμματα και εκπαιδεύσαμε 1.200 άτομα. Προτεραιότητά μας, η τεχνική εκπαίδευση. Αξιοποιήσαμε ευρωπαϊκά προγράμματα προς όφελος των επιχειρήσεων μελών μας. Συμμετείχαμε σε 15 ευρωπαϊκές δράσεις και πρωτοβουλίες. Συνεργαστήκαμε με τα πανεπιστήμια όλης της χώρας, τη δημόσια και ιδιωτική εκπαίδευση και κάναμε πράξη τη διασύνδεση της παραγωγής με την εκπαίδευση. Συμμετείχαμε σε δράσεις με επίκεντρο τους νέους και την νεοφυή επιχειρηματικότητα. Λειτουργήσαμε με επιτυχία την υπηρεσία διασύνδεσης εργασίας. Δεχθήκαμε 573 βιογραφικά. Αποστήλαμε 441 βιογραφικά σε επιχειρήσεις μέλη μας που αναζητούσαν προσωπικό. Και ικανοποιήσαμε αιτήματα για πάνω από 200 θέσεις εργασίας. Συμμετείχαμε στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΣΕΒ, στο Συμβούλιο των Γενικών Διευθυντών των Βιομηχανικών Συνδέσμων και σε 50 και πλέον επιτροπές. Οι δράσεις μας παρουσιάστηκαν στο σύνολο του έντυπου και ηλεκτρονικού τύπου πανελλαδικά μέσω ομιλιών, συνεντεύξεων, άρθρων και στοχευμένων παρεμβάσεων. Η εταιρική κοινωνική ευθύνη και η συμμετοχή μας σε κοινωνικές και περιβαλλοντικές δράσεις ευαισθητοποίησης κοινωνικών ζητημάτων αποτελεί κύριο μέλημά μας. Οι ιδιόκτητες εγκαταστάσεις μας αποτέλεσαν την έδρα φορέων και οργανώσεων. Οι συνεργάτες μας πολλαπλασιάστηκαν. Αναπτύξαμε και διευρύναμε το δίκτυο στρατηγικών συνεργασιών με χορηγούς και υποστηρικτές. Οι προκλήσεις για την επιχειρηματικότητα είναι πολλές. Σε μια εποχή που η διαχείριση κρίσεων αποτελεί καθημερινότητα, θα πρέπει να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Οι θεσμοί κρίνονται αυστηρά και ο εξυγχρονισμός τους επιτακτικός. Ως άνθρωποι της δράσης, καλούμαστε να δώσουμε ένα όραμα στην κοινωνία, που θα την εμπνέει και θα διασφαλίζει τη συνοχή της.
Μόνο με την αρμονική συνύπαρξη κοινωνίας, επιχειρήσεων και πολιτείας θα μπορέσουμε να δώσουμε όφηση στην οικονομία μας για δυναμική ανάπτυξη. Δεσμευτήκαμε να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις με στόχο την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας προς όφελος των επιχειρήσεων μελών μας, των εργαζομένων τους και της οικονομίας συνολικά. Συνεχίζουμε με υπευθυνότητα και διάθεση για μια δυναμική περιφέρεια με ισχυρές επιχειρήσεις. Και συνεχίζουμε με όραμα, σκληρή προσπάθεια για μια δυναμική περιφερειακή επιχειρηματικότητα με ισχυρές εξωστρεφείς επιχειρήσεις και ποιοτικές θέσεις εργασίας. Με υπευθυνότητα και δυνατή φωνή.